Λοιπόν, εγώ τι έκανα. ή θα τον πάρεις να έρθει εδώ, ή θα τον πάρεις να έρθει εδώ, ή θα πάμε και θα έρθουν εσύ οι γονείς σου. Εντάξει, θα πάω, φέρω. Όχι, όχι, περίμενε. Σας παρακαλώ, εγώ δεν έκανα κάτι. Περίμενε. Εγώ δεν σας έκανα κάτι. Τώρα εδώ, περίμενε. Γιατί τον κρατάς παρά τη θέληση. Έχουν κάνει αξιόπινο αδίκημα. Εγώ δεν έκανα. Έχουν κάνει αξιόπινο αδίκημα. Είσαι οργάνωση τάξης. Έχουν κάνει αξιόπινο αδίκημα. Έχουν κάνει αξιόπινο αδίκημα. Εδώ πιο κάτω είναι το τμήμα. Πάμε, Μπαρούλα. Δεν έκανα κάτι εγώ. Έλα στην αστυνομία να έρθει εδώ τώρα. Βρε, εγώ- Στην αστυνομία, άσε το παιδί από την πλούζα. Ωραία. Όχι, τα παιδιά θα φύγουν. Τα παιδιά θα φύγουν. Τα παιδιά... Καλές στην αστυνομία. Έλα να καθίσουμε εδώ. Σπίτι. Θα έρθεις εσύ για να μην την πληρώσει ο φίλος σου. Να ήρθε. Όχι, θα πάμε στην αστυνομία κανονικά. Θα πάμε... Όχι, έλα Θα εδώ. τραβάς τα παιδάκια. Έλα εδώ. Αυτοί δεν τρέπονται να έρθουν για να μου κάνουν αυτά που μου κάνουν. Εγώ τι έκανα. Έλα να καθίσουμε εδώ. Εγώ τι έκανα. Έλα να καθίσουμε εδώ. Ρε παιδί, έλα εδώ, ρε, κάνε κάτι. Ωραία, έλα εδώ για να φύγει ο φίλος. Μην τον κρατάς παρά τη θέλησή του. Έλα εδώ να φύγει ο φίλος σου. Κάτι, πάρε την αστυνομία. Αν με γράφει, θα σε καταγγείλω εγώ. Δεν έχεις την άδειά μου να βιντεογραφείς. Δεν Δεν βίντεο- έχεις την άδειά μου. Δεν βιντεογραφώ. Πρώτα απ' όλα δεν ξέρεις τι κάνω τώρα αυτή τη στιγμή. Ωραία, σας ζητώ συγγνώμη. Αν θέλεις, μην τον κρατάς παρά τη θέλησή του. Κάλε στην αστυνομία. Περίμενε. Αφήστε το. Αφήστε το. Περίμενε. Δεν τρέπεσαι. ρε. Μπορείτε να με αφήσετε από την πλούζα. Δεν είναι δικιά μου. Δεν σε κάνω τίποτα. Δεν τρέπεσαι, ρε. Ωραία, μπορείς να το έχεις δεσμευμένο εσύ. Το παιδί. Ναι. Ρε φίλε, ξέρεις τρέπεσαι. τι τραβάμε αυτό. Ωραία. Δέσμευσε. Τι είπα.